του πρακτορείου Λότο προπό του Μανώλη Κωστάκου. Το κόλλινε, ετοιμάζει να χτυπήσει ο Γιώργος ο Κώστας. Ο Γιώργος Κώστας σοτάρει, την μπάλα στο πρώτο δοκάρι. Δεν προλαβαίνει ο Σάλας από το κίνημα της Κορέας. Ο Τσιτορίδης και ο Ρητής απαγγίζει πέναλτι. Κλασική περίπτωση. Πολύ σωστό πέναλτι για τον εθνικό. Καθώς έπαινε. Κόλλινε, ετοιμάζει να χτυπήσει ο Γιώργος ο Κώστας. Ο Γιώργος Κώστας σοτάρει, την μπάλα στο πρώτο δοκάρι. Δεν προλαβαίνει ο Σάλας από το κίνημα της Κορέας. Ο Τσιτορίδης και ο Ρητής απαγγίζει πέναλτι. Κλασική περίπτωση. Πολύ σωστό πέναλτι για τον εθνικό. Καθώς έπαινε. Στην μεγάλη περιοχή ο Τσιτορίδης ανατρέπεται. Είναι κλασική περίπτωση πέναλτι και θα δούμε τώρα ποιος θα εκτελέσει το πνευματικό της φορά και την διαδικασία. Ο διαιτητής ετοιμάζει και δείχνει την κόκκινη, την κίτρινη κάρτα. Και ο Αλέκος Σουζονός φωνάζει πολύ στην κερκίδα. Ο Σάλας είναι αυτός που θα εκτελέσει το πέναλτι. Ο Εστία Μιτάικου, ο Σάλας παίρνει μετά με την φόρα, σουτάρει και περνάει κάτω από τα χέρια και τώρα σουτάρει και το φάουλ με πάσα. Η μπάλα φτάνει στον Κούρκουλο και η μπάλα μετά αποσύζεται να εκτελέσει ο Μπόρτς, το center back του Αουκέρκυρα, να φέρει την μπάλα μέσα στην περιοχή. Κίνδυνος για την αιστεία του εθνικού, σουτάρει και ο Σταμούλης με εντυπωσιακή απόκρουση σώζει τον εθνικό από βεβαία παραβίαση. Σουπιώνης και εκπληκτική απόκρουση του Σταμούλη, ο οποίος απέκρουσε, αφήνει τη θέση του στον Σερέτη. Ο Σερέτης χτυπάει το πλαγιό, την μπάλα φτάνει στον και ο Ράισμαν έχει υψωμένη σημαία και ο διαιτητής συμφωνεί με 10 μέτρα έξω από τη μεγάλη προηγή του εθνικού, πλάγια δεξιά, ο Σαββίδης παίρνει φόρα, σουτάρει το φάουλ, η μπάλα πιάνει το κεφάλι του Σερέτη και την βγάζει πλάγιο out. Ο Γιάννος το πλάγιο ετοιμάζεται και χτυπάει ο παίκτης του Αουκέρκυρα, παίρνει στη μεγάλη προηγή του, προσπαθεί να μπει, αλλά αποκρούει ο εθνικός και ξεκίνησε την αντιπίτηση με τον Τσιτορίδη. Ο Τσιτορίδης δεν σιγουρεύει την παλιά του που πήγε να περάσει στον Σίμο και έτσι ξανά στο προσκήνιο οι παίκτες της Κιτουάου Κέρκυρα και ισοφαρίζει ο Σπίνολας, αγαπητοί δημοκρατέ, με ένα στον Σίμο και έτσι ξανά στο προσκήνιο οι παίκτες της Κιτουάου Κέρκυρα και ισοφαρίζει ο Σπίνολας, αγαπητοί δημοκρατέ, με μια αδράνεια της αμήνης του εθνικού. Έφερε την ισοφάριση για τον Άο Κέρκυρας ακριβώς στο 10 έγινε αυτό το δεύτερο. Περνάει προς το κέντρο και μια πραγματική ευκαιρία έδωσε από τη αστυνομία και το Γιώργο. Μαζί ήταν και ο Σερέτης.